Δήμου στο τείχος. Θα αναλάβει την εκτέλεσή του ο Γιώργος Χατζής, ο σπεσιαλίστας των φάουλ. Χατζής. Εκτελεί ο Χατζής. Απευθείας διώχνει εκεί με βρωθιές σε κόρνερ ο Πάπος. Η πρώτη καλή στιγμή για τον Ρίγα Φεραίο, ακριβώς στο 10. Και κυρίως προσπαθεί να αναπτυχθεί από τα πλάγια και κυρίως από τη δεξιά πλευρά. Κουβελάς τώρα από τα δεξιά. Έλα που είναι το χέρι μου. Θα βγάλει τη σέντρα Κουβελάς. Βγάζει τη σέντρα. Πήγες. Δοκάρι. Δοκάρι για τον Ρίγα Φεραίο. Καταπληκτική ευκαιρία. Ο Ζατσάι ήταν. Με συγχωρείτε, η κεφαλιά του Ζατσάι. Στο δοκάρι. Πολύ καλή ευκαιρία. Ακριβώς στο 22. Και αρχηγός της ομάδας του Βελεστίνου. Σπαθής, δυνατή εκτέλεση. Μπαίνει μέσα στην περιοχή ο Ζατσάι από τα αριστερά. Ζατσάι! Ζατσάι! Κουβελάς! Δοκάρι! Δοκάρι! Δεύτερο δοκάρι για την ομάδα του Βελεστίνου. Αν είναι δυνατόν! Σήμερα ο Θεός δεν θέλει να βροντίξουν τα κανόνια του πειρατικού. Γιατί, Παναγία μου, γιατί? Τσιάτσιος στον βροχερό και βαρύ αγωνιστικό χώρο του Δημοτικού Σταδίου Βελεστίνου. Ένα πρώτο ημίχρονο με πολύ καλές ευκαιρίες και για τις δύο ομάδες, με αποκορύφωμα τα δύο δοκάρια για την ομάδα του Βελεστίνου, με τον Ζατσάι και τον Κουβελά, οι μοιραίοι πειρατές που ευελπιστώ στη συνέχεια του δεύτερου ημιχρόνου να αποδειχτούν πραγματικοί κουρσάροι. Γουτούλης μπαίνει μέσα στην περιοχή και το γκολ! Λόκαρε, φάνηκε η μπάλα να καταλήγει στα δίκτυα του Πάπου, αλλά εκεί σαν από μηχανής Θεός, πραγματικός ήρωας. Ο τερματοφύλακας της ομάδας της Κίμης, ακριβώς στο 48, Μπέκος. Πολύ καλή και οι δύο τερματοφύλακες, τόσο ο Τσουμπέκος και την ομάδα του Ρίγα, όσο και ο Πάπος της Κίμης. Από τα αριστερά τώρα ελύσσεται η ομάδα του Ρίγα Φεραίο με τον Μαυρογέννη. Σπαθής βγάζει τη σέντρα, μπλοκάρει εκεί ο Πάπος. Καταπληκτικές ευκαιρίες και βρισκόμαστε μόνο στο απέναντι από τον Πάπο. Φάνηκε η μπάλα να καταλήγει στα δίκτυα, αλλά μπλόκαρε εκεί ο Πάπος. Κουβελάς μπαίνει μέσα στην περιοχή. Ζατσάι! Μαζεύει εκεί ο τερματοφύλακας της ομάδας της Κίμης. Θα τρελαθώ σήμερα, όπως όχι μόνο εγώ και όλοι οι φίλαθλοι του Ρίγα Φεραίο. Βάζει τα πόδια του, μπράβο Κώστα. Σέντρα όμως Πασκούλευ, Δήμου μπαίνει μέσα στην περιοχή. Ανακόπτει εκεί, πολύ ωραία ο Μαυρογέννης. Μπράβο ρε Σπαθή, μπράβο. Ήρωας εκεί ο Σπαθής. Κυριολεκτικά του πήρε την μπουκιά από το στόμα από τον Δήμου και σώζει την ομάδα του από βέβαιο κίνδυνο. Κόρνερ. Η μπάλα στον Γεωργουδάκη. Κλέβει εκεί ο Γιώργος ο Χατζής. Μπράβο μηχανικέ μου. Ο μηχανικός δεν πήγε το κανόνι. Μιχολίτσης. Ζατσάι. Τετατάτ. Έλα. Πίκας. Όχι. Όχι. Ο Πίκας ήταν. Αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν. Γιατί ρε Πίκα, γιατί. Πίκας έκανε το σουτ και έδειξε τα αντανακλαστικά του ο Πάπος. Με τις γροθιές κυριολεκτικά λέει πάλι εκ νέου όχι, αν είναι δυνατόν. Δεν έχει την τύχη με το μέρος του ο Ρίγας. Κυριολεκτικά χάνω τις φάσεις. Καταπληκτικό ποδόσφαιρο σήμερα. Καταπληκτικό το ποδόσφαιρο, διαφήμιση πραγματικά του ελληνικού ποδοσφαίρου. Μπράβο και στις δύο ομάδες. Σίγουρα ο Ρίγος Φεραίος δικαιούται τον γκολ, περισσότερες ευκαιρίες, κλασικότατες, χαμένες ευκαιρίες. Αιγύπτιο επιθετικό, έναν έμπειρο ποδοσφαιριστή. Φαρούκ, κρατά την μπάλα. Έχει τον Αλεξίου. Τσιάτσιος, θέλει προσοχή εδώ, σουτ, out. Μία. Με συγχωρείς Νίκο, Κουβελάς, κάνει το σουτ. Με συγχωρείς Νίκο, Κουβελάς το σουτ. Μπίκας, Μικολίτσης. Εκτελεί ο Χατζής, εύκολα, χάνει την μπάλα ο Πάπος και ο Μπίκας τη μάζεψε και την έστειλε πάνω από τα δοκάρια, αν είναι δυνατόν, γιατί δεν χάρη Μπίκα, απίστευτα, τι να πω,
Κλασικές χαμένες ευκαιρίες για το Ρίγα Φεραίο. Αν είναι δυνατόν, σε κενό τέρμα έχασε την μπάλα εκεί ο Πάπος στο 65 μετά την εκτέλεση φάουλ του σπεσιαλίστα Γιώργου Χατζή. Κερασάκι στην τούρτα σε αυτό το όμορφο θέαμα που προσφέρουν και οι δύο ομάδες, τόσο ο Ρίγας όσο και η Κίμη. Σφυρίζει ο κύριος Τσαλουκίδης, φάουλ για την Κίμη. Δοκάρι για την Κίμη. Με εκτελεστή τον Πασκούλεφ. Σε αυτήν την εκτέλεση φάουλ πραγματοποίησε ο Πασκούλεφ. Πέρασε. Η μπάλα έγινε στην κουβελά, αλλά συλλαμβάνεται σε θέση offside ο Αλέξανδρος Κουβελάς. Καταλογίζει ο κύριος Πετσερέτζης του Συνδέσμου Κιλκής, όσο και ο ρέφερι του αγώνα. Σε αυτήν την εκτέλεση φάουλ πραγματοποίησε ο Πασκούλεφ. Πέρασε. Η μπάλα έγινε στην κουβελά, αλλά συλλαμβάνεται σε θέση offside ο Αλέξανδρος Κουβελάς. Καταλογίζει ο κύριος Πετσερέτζης του Συνδέσμου Κιλκής, όσο και ο ρέφερι του αγώνα. Σε αυτήν την εκτέλεση φάουλ πραγματοποίησε ο Πασκούλεφ. Πέρασε. Η μπάλα έγινε στην κουβελά, αλλά συλλαμβάνεται σε θέση offside ο Αλέξανδρος Κουβελάς. Καταλογίζει ο κύριος Πετσερέτζης του Συνδέσμου Κιλκής, όσο και ο ρέφερι του αγώνα. Σε αυτήν την εκτέλεση φάουλ πραγματοποίησε ο Πασκούλεφ. Πέρασε. Η μπάλα έγινε στην κουβελά, αλλά συλλαμβάνεται σε θέση offside ο Αλέξανδρος Κουβελάς. Καταλογίζει ο κύριος Πετσερέτζης του Συνδέσμου Κιλκής, όσο και ο ρέφερι του αγώνα. Δίνει τις εντολές στους πειρατές του Ρίγα Φεραίου. Πάμε πειρατικό μου, πάμε. Τσοπάνει στο σουτ, γκολ. Γκολ για την ομάδα της Κίμης. Ευτυχώς για την Κίμη το γκολ, δυστυχώς για μας. Με εκτελεστή τον Τσοπάνι την έστειλε στην αριστερή γωνιά του Τσουμπέκου. Κίμης. Ωραίες συχνές συναλλαγές πασών. Ο Μαυρογέννης θα κάνει τη σέντρα. Αποκρού εκείνο γλωτιές. Ο Πάπος. Εκ νέου σπαθή σέντρα. Διώχνει εκεί ο Κερατζά. Το πρώτο ημίχρονο με τα δύο δοκάρια που είχε. Χάρης Μπίκας, έλα Μπίκα. Κουβελάς. Μπαίνει μέσα στην περιοχή του δεξιά, Κουβελάς. Κάνει τσέρτα. Αν είναι δυνατόν με τα πόδια. Αποκρούει με τα πόδια. Ο Πάπος. Νέα χαμένη ευκαιρία. Συγκλονιστικό παιχνίδι. Γκίκα κρατά την μπάλα, δίνει για το σπαθί από τα αριστερά. Στο 75 σπαθής κάνει τη σέντρα. Μιχολίτσης δοκάρι αν είναι δυνατόν. Τρίτο δοκάρι για το πειρατικό μας. Γιατί Θεέ μου, γιατί μας γυρίζει στην πλάτη. Μοιραίος παίκτης αυτή τη φορά ο Χατζής. Στο 76. Παρ' όλα αυτά χειροκροτούν και καλά κάνουν οι φίλαθλοι του Ρίγα Φεραίου. Χατζής, ελέγχει και ο Χάρης Μπίκας. Έλα γόρι μου, αλλάζει πλευρά από τα αριστερά. Έλα να πει το γκολ. Κάνει μια κούρσα, το σουτ, αν είναι δυνατόν, η μπάλα πήγαινε για τα δίχτυα, αλλά εμπόδιο. Στάθηκε συμπαίκτης του Ρίγα Φεραίου, ο Γιώργος Μιχολίτσης, μετά το σουτ που πραγματοποίησε ο Κουβελάς. Ο Ζατσάι, ευχαριστώ εδώ, στο 80 σουτ Ζατσάι. Χατζής, κάνει το σουτ. Η μπάλα out, στο 80 από τη δεξιά πτέρυγα. Δίνει πάσα για τον Μιχολίτση, έλα Γιώργο μου. Μιχολίτσης θα βγάλει τη σέντρα, τη βγάζει ο Γιώργος. Κεφαλιάκι, Κουβελές, γκολ! Ακυρώνεται όμως επιθετικό φάουλ του Κουβελά επάνω στον Πάπο.